Γεια σας παιδιά σε όλους. Σήμερα έχω το PlayStation 4 Pro, το οποίο είναι το καινούριο, την πιο δυνατή κονσόλα που υπάρχει στην αγορά. Αυτή τη στιγμή είναι το PlayStation 4 Pro, PS4 Pro. Θα κάνουμε ένα μικρό unboxing, θα ανοίξουμε το κουτί του, θα δούμε τι έχει μέσα και όσο μπορώ θα σας δώσω πληροφορίες για να σας εξηγήσω τι είναι το PlayStation 4 Pro, αν αγοράζουμε αυτή την κονσόλα τι κερδίζουμε, αυτά θα προσπαθήσω να σας εξηγήσω, επειδή κάποιοι λένε αν έχεις 4K τηλεόραση και HDR τηλεόραση μπορείς να πάρεις το PlayStation 4 Pro, αλλιώς δεν κάνει δουλειά. Κάποιοι λένε τώρα βγήκε το PlayStation 4 Pro, τελείωσε το PS4 ή τελείωσαν γενικά τις κονσόλες. Επειδή καθένας λέει ότι γουστάρει, εγώ θα προσπαθήσω να σας δώσω όλες τις πληροφορίες τι είναι το PlayStation 4 Pro, τι κερδίζουμε αν θα αγοράσουμε το PlayStation 4 Pro και τι γίνεται αν θα συνεχίσουμε με το κανονικό το PlayStation 4. Πριν να ανοίξουμε το κουτί λίγο, να σας δείξω λίγο από την μπροστά. Το κουτί είναι ολόιδιο, μόνο γράφει PS4 Pro. Από πίσω αυτή τη στιγμή στον Ιόνιο υπάρχουν κάτι παιχνίδια. Αυτή τη στιγμή έχουμε βάλει το Call of Duty Infinite Warfare σε όλη μια φωτογραφία. Από κάτω έχει Uncharted 4 και άλλα τα δύο παιχνίδια που θα βγουν στο 2017, το The Last Guardian και το Horizon Zero Dawn. Τώρα έλατε να ανοίξουμε το κουτί και μετά να σας δώσω όλες τις πληροφορίες για το PS4 Pro. Τώρα το πρώτο πράγμα παιδιά που ανοίγουμε όταν ανοίγουμε το κουτί μας βγαίνουν τα manuals, τις οδηγίες χρήσης του PlayStation 4 Pro. Η Sony πάντα μας βάζει τέτοια πράγματα, έτσι πολλά και μεγάλα manuals, άλλα manuals. Εδώ η εγγύηση κλπ. Υπάρχουν τα καλώδια που είναι τα ίδια καλώδια με τα προηγούμενα, απλά το καλώδιο ρεύματος όπως βλέπετε είναι λίγο πιο σκληρό και πιο χοντρό, επειδή αυξήθηκε η κατανάλωση ρεύματος του PlayStation 4 Pro και έχουμε λίγο πιο σκληρό και μεγάλο καλώδιο. Ένα καλώδιο micro USB για να φορτίσουμε το χειριστήριό μας. Ένα καλώδιο HDMI 2.0, στο πρώτο αρχικό PlayStation είχαμε καλώδια HDMI 1.4, τώρα έχει HDMI 2.0 που είναι καλύτερο στο HDR και στο 4K ανάλυση. Το καινούριο το χειριστήριο, βασικά λέω καινούριο αλλά δεν έχει πολύ μεγάλη διαφορά, μόνο τι έχει είναι ολόιδιο, απλά τι έχει εδώ αυτά τα πλαστικά, αυτά τα analogs, έχουν λίγο καλύτερα πλαστικά, για να μην βγαίνουν αυτά τα πλαστικά, είναι λίγο πιο καλύτερα. Εδώ όπως ξέρετε είχε μια μπάρα με φως, την ίδια μπάρα έχει και εδώ μπροστά, τώρα θα παρήσω λίγο, δεν ξέρω αν βλέπετε, απλά ανάβει και εδώ μπροστά λίγο. Και επίσης έχει λίγο πιο βελτιωμένο σύνδεση Bluetooth, απλά και το προηγούμενο ήταν πολύ καλό και αυτό θα είναι ακόμα πιο ωραίο. Και τώρα αυτή τη στιγμή η κονσόλα βέβαια είναι πιο μικρή από αυτή την που περίμενα. Όπως ξέρετε αυτή τη φορά έχει 3 ορόφους. Εδώ το μεγαλύτερο το πάνω πρέπει να είναι ψυκτικό βέβαια, πρέπει να είναι σύστημα ψήξης, επειδή και αυξήθηκε η κατανάλωση ρεύματος και έγινε overclock στον επεξεργαστή του. Μεγάλωσε το GPU, τώρα σε λίγο θα σας πω αυτά. Πολύ πιθανόν έχει σύστημα ψήξης εδώ πέρα. Τα κουμπιά υπάρχουν αυτή τη στιγμή όχι touch, να πω μηχανικά κουμπιά όπως είχε C και D case στο κανονικό PlayStation 4 Pro. Εδώ είναι το πλήκτρο ρεύματος και το πλήκτρο eject για να βγάλουμε το Blu-ray δίσκο. Εδώ είναι το DVD ή το Blu-ray reader που λέμε, από εδώ βάζουμε τα δισκάκια μας. Εδώ μπροστά έχει δύο θύρες USB 3.1. Μετά στην πλάγια έχει μια ωραία σχεδίαση, σε μένα μου άρεσε. Από πίσω έχει ρεύμα εισόδου 220V, πάλι έχει μια θύρα HDMI 2.0, μια θύρα για την PlayStation 4 κάμερα, έχει μια οπτική ίνα, άλλη μια θύρα USB 3.1. Αυτό μου άρεσε πολύ επειδή όπως είχατε δει και στο PlayStation VR πρέπει να συνδέσουμε με ένα καλώδιο USB το PlayStation μας και αυτό το καλώδιο ερχόταν από μπροστά, τώρα σίγουρα θα είναι πιο καλύτερο από εδώ πίσω για να μην φανεί το καλώδιο. Και έχει μια εισόδου Ethernet ή καλώδιο LAN που λέμε, αν θέλουμε να συνδέσουμε στο ίντερνετ ενσύρματα το PlayStation Pro μας.
Εδώ έχει το σκληρό του δίσκο 1 TB. Αυτό σίγουρα σε λίγο καιρό θα βγει και με 2 TB. PlayStation 4 2 TB σίγουρα θα βγει, απλά από την αρχή βγήκε έτσι. Αν θα δούμε από κάτω, υπάρχει κάτι μικρά ποδαράκια από τα λογότυπα του PlayStation 4, από το χειριστήριο του PlayStation 4, κύκλος, τρίγωνο, τετράγωνο κλπ. Και από πάνω δεν είναι γυαλιστερό και ματ αυτή τη φορά, είναι όλη την επιφάνεια ματ. Έχει ένα λογότυπο του PlayStation και τώρα σε λίγο θα κάνουμε μια σύγκριση με το κανονικό το PlayStation 4 με το PlayStation 4 Pro. Τώρα παιδιά, αν θα κάνουμε σύγκριση οπτικά στο μέγεθος δύο κονσόλες, όπως βλέπετε το PlayStation 4 Pro σαν να είναι λίγο πιο ψηλό, 1/1000 να πω, αλλά αυτό προέρχεται επειδή που έχει κάποια ποδαράκια από πίσω, λίγο το σήκωσαν με αυτά τα ποδαράκια που σας είπα πριν, γι' αυτό είναι λίγο πιο ψηλό, κατά τα άλλα έχουν το ίδιο ύψος. Αν θα δούμε σε αυτό το μέγεθος, είναι μόνο ένα δάχτυλο να πω, το PlayStation 4 είναι λίγο πιο μεγαλύτερο, 1-2 εκατοστά είναι λίγο πιο μεγαλύτερα, ένα δάχτυλο, δηλαδή όπου χωράει το κανονικό, το κλασικό το PlayStation 4, όπου εκεί θα χωρέσει και το PlayStation 4 Pro. Αν θα δούμε από πίσω, όπως βλέπετε είναι σχεδόν τις ίδιες κονσόλες, όπως βλέπετε από εδώ, από το πίσω, και να σας δείξω και μια φορά από πάνω. Όπως είπα, από μπρος και πίσω είναι σχεδόν οι ίδιες κονσόλες, μόνο από εδώ είναι λίγο πιο μεγαλύτερο το PlayStation 4 Pro. Εγώ πραγματικά περίμενα την κονσόλα πολύ πιο μεγαλύτερα από αυτήν. Πάλι έκαναν σχεδόν την ίδια κονσόλα με την κανονική το PlayStation 4. Έχει μόνο αυτό το μέγεθος. Τώρα παιδιά, ήρθαμε στην ώρα να εξηγήσουμε όσο μπορώ τι είναι το PlayStation 4 Pro. Καταρχήν, να κάνουμε μια σύγκριση με το κλασικό το PlayStation 4, με το αρχικό το PlayStation 4 Slim και το PlayStation 4 Pro. Τώρα υπάρχουν τρεις κονσόλες, τι διαφορές έχουν. Καταρχήν, το κανονικό το PlayStation 4 με το PlayStation Slim δεν υπάρχουν καμία διαφορά, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα, απλά το Slim είναι εμφανισιακά στο μέγεθος, είναι λίγο πιο μικρό, πιο μικρή κονσόλα και έχει λιγότερη κατανάλωση ενέργειας. Μόνο αυτό, κατά τα άλλα δεν διαφέρουν τίποτα, οπότε και εγώ δεν θα πω PlayStation 4, PlayStation 4 Slim, PlayStation 4 Pro, θα πω PlayStation 4 και PlayStation 4 Pro. Επειδή δεν υπάρχουν καμία διαφορά, απλά μόνο από αυτή τη στιγμή και πέρα στην αγορά θα υπάρχουν μόνο το Slim και το PS4 Pro. Το κανονικό το PlayStation 4 έχει σταματήσει την παραγωγή και μόνο έχουν μείνει ό,τι είχαν στα ράφια τους και από εδώ και πέρα δεν θα βρείτε καινούριο αρχικό το PlayStation 4 Pro. Κατά τα άλλα, το πρώτο πράγμα που μας φέρνει το Pro, τι μας φέρνει δηλαδή όταν αγοράζουμε αυτό, τι κερδίζουμε, το πρώτο πράγμα είναι 4K ανάλυση στα παιχνίδια. Αλλά πώς θα είναι αυτό το 4K ανάλυση, δεν θα είναι κανονική ανάλυση 4K, native 4K που λένε, θα κάνει upscale. Upscale τι σημαίνει, παίρνει ένα παιχνίδι, κάποια παιχνίδια θα κάνει upscale από 2K, θα έχει κανονική ανάλυση 2K, θα κάνει upscale σε 4K. Κάποια παιχνίδια θα είναι Full HD σε 4K και κάποια παιχνίδια θα είναι παραπάνω ανάλυση από 2K και θα κάνει upscale στο 4K. Τι είναι upscale τώρα, upscale πώς παίρνουμε ένα σεντόνι και το τεντώνουμε έτσι, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα, δηλαδή παίρνουν την 2K ανάλυση, την τεντώνουν σαν το σεντόνι και μας το δείχνουν σαν να είναι 4K. Αυτό λειτουργεί με ένα αλγόριθμο, λειτουργεί ψηφιακά και μας το δείχνει να φανεί σαν το 4K. Και μερικά παιχνίδια, όπως το The Last of Us, όπως το Infamous, θα παίξουν σε κανονικά ανάλυση 4K χωρίς upscale. Αυτά τα παιχνίδια δεν υπάρχουν πολύ βαθιά γραφικά, πολλές βαθιές πληροφορίες στα γραφικά και έχει δύναμη να παίξει σε κανονική 4K χωρίς upscale. Κανονική 4K 60 fps θα παίξει π.χ. The Last of Us. Βέβαια όλα αυτά τα παιχνίδια από την αρχή όταν θα βάλει το PlayStation 4 Pro πρέπει να κατεβάσει ένα update. Όλα τα παιχνίδια, ποια είναι αυτά τα παιχνίδια, ποια παιχνίδια έβγαλαν update για το PlayStation 4 Pro
γράφω κάτω στο βίντεο στις πληροφορίες. Αυτά τα παιχνίδια θα βγάλουν update που πρέπει να κατεβάσετε και μετά θα δείτε την διάφορα. Κάποια παιχνίδια δεν θα βγάλουν update καθόλου, όπως The Witcher 3, το Witcher το 3 και το Destiny δεν θα βγάλουν κάποια update για το PlayStation 4 Pro. Δηλαδή ό,τι βλέπετε στο κανονικό PlayStation 4 το ίδιο θα δείτε και στο PlayStation 4 Pro, στο Destiny και στο Witcher το 3. Τα παιχνίδια τώρα δεν θα έχουμε διαφορετικά παιχνίδια στο PlayStation 4 Pro και με κανονικό PlayStation 4. Όλα παιχνίδια παίζουν και στο Pro και στο PlayStation 4. Σε όλα αυτά θα δείτε διαφορά όταν θα κατεβάσετε το update στο PlayStation 4. Τώρα λίγο να πω τα τεχνικά χαρακτηριστικά, τι άλλαξε στο PS4 Pro. Καταρχήν στον επεξεργαστή έχει μια αλλαγή. Έχει τον ίδιο επεξεργαστή του AMD, απλά έγινε overclocked. Δηλαδή έκαναν overclock στον επεξεργαστή και βγήκε σε πιο μεγάλες συχνότητες, λειτουργεί σε πιο μεγάλες συχνότητες τώρα και γι' αυτό χρειάστηκε ένα επιπλέον σύστημα ψήξης στο PlayStation 4 Pro, γι' αυτό βγήκε ένα άλλο όροφο. Στο GPU, δηλαδή επεξεργαστής των γραφικών, το Graphics Processor Unity, κάρτα γραφικών που λέμε στο PC, αυτό βέβαια δεν έχει κάρτα γραφικών, έχει το επεξεργαστή των γραφικών μόνο, το GPU που λένε. Στο κανονικό PlayStation 4 ήταν 1,8 teraflops και εδώ είναι 4,2. Δηλαδή εδώ έχει μια πάρα πολύ μεγάλη διαφορά στο GPU και στο mini RAM. Στο mini RAM ήταν στο PS4 στο κανονικό ήταν 8 GB DDR5 mini RAM είχε και εδώ η mini έγινε πάλι 8 GB, απλά στο PlayStation 4 Pro από 8 το GB το 512 MB ήταν για το λειτουργικό σύστημα και για τα παιχνίδια είχε επεξεργαστής και το GPU είχαν 7,5 GB DDR5. Εδώ έχει 8 GB πάλι DDR5 αλλά επιπλέον 1 GB RAM ή 1 GB RAM DDR3 για το λειτουργικό σύστημα και όλο το 8 GB RAM για τον επεξεργαστή και για το GPU, δηλαδή έχουμε επιπλέον 1 GB RAM και για αυτό το λόγο φορτώσεις, loading, τα κατεβάσματα κλπ. Θα είναι πιο γρήγορο, το μενού θα είναι πολύ πιο γρήγορο στο PlayStation 4 Pro επειδή έχει ένα επιπλέον 1 GB RAM. Εκτός από αυτά, για τα accessoire να πω, π.χ. σε αυτό εδώ βγαίνει ένα καινούριο χειριστήριο DualShock 4 που έχει μια μπάρα. Αυτό το χειριστήριο λειτουργεί και στο κανονικό PlayStation 4. Το χειριστήριο του κανονικού PlayStation 4 λειτουργεί εδώ. Η κάμερας version 1, τώρα έβγαλα μια άλλη κάμερα version 2 που λέγεται, που δεν έχει καμία διαφορά, μόνο μια οπτική διαφορά έχει. Όλα τα accessoire, PlayStation TV, PlayStation VR κλπ. Παίζουν σε όλα, δηλαδή δεν υπάρχουν ξεχωριστά accessoire για το Pro, για το Slim κλπ. Έχουμε μία γενιά μόνο PlayStation 4 και όλα λειτουργούν τα πάντα. Εκτός από αυτά πάλι τι κερδίζουμε όταν αγοράζουμε PlayStation 4, επειδή για 4K είπα, τι κερδίζουμε όταν αγοράζουμε PlayStation 4 Pro αν δεν έχουμε 4K τηλεόραση. Όλα τα επιπλέον χαρακτηριστικά εκτός από το 4K. Ποια είναι αυτά? FPS. Όλα τα παιχνίδια θα είναι 60 FPS τουλάχιστον, επειδή στο PlayStation 4 είχε Full HD ανάλυση, 1080p είχε, αλλά πολλά παιχνίδια ήταν 30 fps. Τώρα να ξέρετε έχει δύναμη να παίξουν όλα τα παιχνίδια σε 60 fps. Επίσης σε κάποια παιχνίδια θα υπάρχουν επιλογές και θα επιλέξουμε ή 4K 30 fps ή Full HD 60 fps. Θα διαλέξουμε όποιο θέλουμε. Μετά θα έχουμε καλύτερα γραφικά. Π.χ. όταν χιονίζει μέσα σε ένα παιχνίδι, τα χιόνια αυτά θα είναι πολύ πιο περισσότερα. Άμα βρέχει μέσα στο παιχνίδι, αυτές οι σταγόνες θα είναι πιο πολλές, σκιές θα είναι πιο όμορφες, π.χ. τα άλλα τα φύλλα, φυτά κλπ. Όλα τα γραφικά θα είναι ακόμα πιο καλύτερα στο PlayStation 4 Pro. Και επίσης αν δεν έχετε 4K τηλεόραση και έχετε Full HD τηλεόραση, πάλι τι κερδίζετε από εδώ? Φεύγει 4K σήμα, 4K ανάλυση και αυτή την 4K συμπυκνώνεται, συνδυάζεται στο Full HD, στο 1080p και πάλι βλέπετε καλύτερα γραφικά από το κανονικό το PlayStation 4.
Αυτά κερδίζετε πλέον όταν αγοράζετε το PS4 Pro. Επίσης εκτός από αυτά έχει κάποιες μικρές διαφορές, όπως το Wi-Fi που είναι λίγο καλύτερο, έχει Bluetooth 4 και επίσης μια πολύ καινούρια τεχνολογία HDR. Καταρχήν το HDR υπάρχουν σε όλες τις κονσόλες του PlayStation 4, υπάρχει δηλαδή και στο PlayStation 4 και στο PlayStation 4 Slim και στο PlayStation 4 Pro. Δηλαδή για το HDR, High Dynamic Range που λέμε, μια καινούρια τεχνολογία στις τηλεοράσεις, δεν χρειάζεται να αγοράσετε το PS4 Pro για αυτό το λόγο. Τι είναι το HDR? HDR είναι πιο καλύτερα χρώματα, να πω, πιο περισσότερη γκάμα χρωμάτων στα χρώματα. Βέβαια τώρα αυτό δεν μπορούμε να σας δείξουμε, μόνο σε μια φωτογραφία τα καταλάβετε καλύτερα. Αυτό πρέπει να δείτε σε μια τηλεόραση που έχει HDR. Άμα τα ανοίξετε π.χ. ένα βίντεο από το YouTube με HDR, πάλι δεν τα καταλάβετε τα διαφορά, επειδή εσείς στην δικιά σας οθόνη, η τηλεόραση δεν θα είναι HDR και δεν θα δείτε καμία διαφορά. Όπως είπα, για να καταλάβετε αυτό πρέπει να δείτε σε μια οθόνη HDR και να καταλάβετε τι είναι το HDR. Αλλά είναι μια πολύ καλή τεχνολογία, αλλά πλέον κανείς δεν έχει αυτή τη στιγμή στο σπίτι του. Σε λίγο καιρό βέβαια θα μπει και στα σπίτια μας. Σχεδόν νομίζω είπα τα όλα, είπα και για το accessoire κλπ. Αν έχετε κάποια δεδομένα στην παλιά σας κονσόλα και πήρατε το Pro π.χ. ή μια άλλη κονσόλα, π.χ. αν έχετε κατεβάσει παιχνίδια από το PlayStation Network, αν είχατε share games, captures, φωτογραφίες από τα παιχνίδια κλπ, δεν χρειάζεται να ξανακατεβάσετε όλα αυτά. Μπορείτε να συνδέσετε αυτή την κονσόλα με ένα καλώδιο Ethernet, με ένα καλώδιο LAN στην παλιά κονσόλα και περίπου 800, 700, 800 GB το μεταφέρεις μέσα σε μια ώρα και δεν χρειάζεται να κατεβάσετε ξανά τα παιχνίδια σας. Να πω και για την τιμή, βέβαια έχει 400 ευρώ στην αγορά, το PlayStation 4 Slim 500 GB του Slim είναι 300 ευρώ, Slim 1 TB είναι 350 και αυτό είναι 400 ευρώ. Νομίζω πως αν θα αγοράσετε αυτή τη στιγμή το PlayStation 4 Pro αξίζει για 50 ευρώ παραπάνω και μπορείτε να πάρετε το PlayStation 4 Pro. Για το VR να πω επίσης τι κερδίζετε στο PlayStation VR, στα γυαλιά τα VR. Στα γυαλιά θα έχει πάλι καλύτερα γραφικά και τα FPS, άμα έχει 90 FPS στο παιχνίδι θα πάει σε 120. Αν έχει 60 FPS θα πάει σε 90. Βέβαια η ανάλυση του PlayStation 4 VR είναι Full HD 1080p, αυτό δεν αλλάζει βέβαια, απλά θα έχει καλύτερα γραφικά και καλύτερα FPS, καλύτερα και σταθερά FPS. Και λίγο θέλω να συγκρίνω με το PC, εμένα γιατί μου αρέσουν κονσόλες, επειδή αν θέλετε να παίξετε 4K ανάλυση στο PC, βέβαια πρέπει να αγοράσετε μια κάρτα γραφικών Nvidia GTX 1080 που είναι 2 φορές περισσότερα λεφτά από αυτό. Αλλά με την κονσόλα δίνετε 400 ευρώ και έχετε 4K ανάλυση. Για το VR π.χ. 400 ευρώ είναι PlayStation VR, μπορείτε να παίξετε VR, ενώ το ίδιο στο PC είναι το HTC Vive που έχει 1000 ευρώ. Και για να λειτουργήσει HTC βέβαια θέλει πάλι 1080 GTX 1080 κάρτα γραφικών που είναι πολύ πιο περισσότερα λεφτά. Αυτό είναι μια πιο φτηνή λύση. Και στο τέλος θέλω να συγκρίνω λίγο με το Xbox Scorpio που θα βγει στο τώρα 2017. Δεν ξέρουμε κάποιες τεχνικές πληροφορίες για αυτό, μόνο κάποιοι λένε ότι θα είναι καλύτερο από αυτό, κάποιοι λένε ότι θα έχει κανονική 4K. Λίγο αυτό δεν νομίζω, λίγο το θεωρώ δύσκολο, επειδή για κανονική 4K ένας από τη Sony, ένας μηχανικός από τη Sony έλεγε χρειάζεται 8 teraflops. Τώρα μέσα σε 2017 δεν νομίζω να έχουν 8 teraflops. Μπορεί να είναι καλύτερη κονσόλα από αυτήν, επειδή θα βγει και μετά από ένα χρόνο, λίγο παίζει και ρόλο και αυτό. Τώρα δεν ξέρω αν θα είναι καλύτερο από αυτό, δεν ξέρω αν μπορεί να απαντήσει και Sony με μια καινούρια κονσόλα. Δεν ξέρω, δεν νομίζω, απλά θα δούμε όλα αυτά. Και ένα τελευταίο λίγο να πω πριν να κλείσω. 4K Blu-ray στις ταινίες, τώρα σιγά σιγά βγαίνουν και 4K Blu-ray, όχι κανονικό Blu-ray, Full HD, 4K Blu-ray στις ταινίες. Αυτό 4K Blu-ray δεν παίζει, δεν έβαλαν αυτό το 4K reader μέσα, λίγο να κόψουν και από το κόστος.
αλλά Xbox One S έχει αυτό το πράγμα. Στο PlayStation 4 έχει streaming, δηλαδή από το YouTube ή από το Netflix μπορείτε να δείτε 4K ταινίες, αλλά όχι με 4K δισκάκι. Ό,τι θέλετε να μου ρωτήσετε μπορείτε να αφήσετε στα σχόλια. Αυτά είναι σήμερα από μένα. Μην ξεχάσετε να κάνετε like το βίντεο και subscribe στο κανάλι μου. Γεια σας και να είστε καλά.